στο Αρβολίδα Σπορ. Γεια σας. Βρισκόμαστε στη σχολή Αρβολίδα Ταϊκουντό. Κοντά μας έχουμε τον κύριο Κανέλο για να μας πει λίγα λόγια για τους αγώνες που είχαν πριν μια εβδομάδα, παραπάνω. Ήταν αγώνες, ήταν αθλητικό κάμπ, προπονητικό κάμπ, ένα από τα καλύτερα στην Ευρώπη. Στη Σερβία, έτσι, το Γκάλεμ Summer Cup. Το παρακολουθούμε εδώ και γύρω στα 12 χρόνια, βέβαια, δεν είναι η πρώτη φορά που πάμε. Έχουμε τη δυνατότητα να το παρακολουθούμε, όπως είπαμε, εδώ και 12 χρόνια. Διδάσκουν καταξιωμένοι προπονητές από όλο τον κόσμο. Άλλο επίπεδο. Ναι, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εκτός βέβαια το διδακτικό κομμάτι, υπάρχει και μια πληθώρα αθλητών σε επίπεδο ιδιωτικών, παγκόσμιων πρωταθλητών και ευρωπαϊκών πρωταθλητών, που το κατατάσσει σε ένα από τα καλύτερα, όπως είπαμε, της Ευρώπης, και ασφαλώς τα ωφέλη που παίρνουν οι συμμετέχοντες είναι πάρα πολλά από τη στιγμή που το επίπεδο είναι, όπως είπαμε, πάρα πολύ υψηλό. Είχατε ποιοι είναι κοντά σας, 4 αθλητές από ό,τι ξέρω. Ναι, ήταν ο Μάριος Κανέλος, πρωταθλητής Ευρώπης, ο Φώτης ο Ράιδιος, πρωταθλητής Ελλάδος, και 2 ανερχόμενα ταλέντα του συλλόγου μας, η Ιφηγένεια η Καλιτσιάδη και η Ερασμία η Καλιτσιάδη, στις οποίες έχουμε να αποθέσει πάρα πολλές ελπίδες και ευελπιστούμε ότι το μέλλον θα μας δικαιώσει. Έχουμε οι εγγραφές, πότε ξεκινάμε? Ξεκινάμε 25 Αυγούστου οι εγγραφές, αρχές του μήνα θα ξεκινήσουν τα μαθήματα κανονικά. Λόγω απέτηση πάρα πολλών φίλων από την περιοχή του Ναυπλίου και της Νέας Κίου, θα δημιουργήσουμε και τμήματα στην Παραλιακή, σε αυτό το σημείο που μιλάμε δηλαδή, εκτός από του Άργους, για να μπορέσουμε να καλύψουμε και τις απαιτήσεις στην περιοχή του Ναυπλίου και της Νέας Κίου. Όπως ξέρετε, και η Νέα Κίος και το Ναύπλιο έχουν αναδείξει πάρα πολλούς αθλητές, πρωταθλητές Ελλάδος, πρωταθλητές Ευρώπης, και ευελπιστούμε ότι και στο μέλλον αυτό το φυτόριο που θα επεξεργαστούμε θα δώσει αποτελέσματα θετικά. Θέλω να κάνω μια ερώτηση, κύριε. Τι αποκομίσατε εσείς από αυτό που είδατε στη Σερβία? Από τους μεγάλους καθηγητές, από ό,τι ξέρω, στο άθλημά σας. Κοιτάξτε να δείτε, εδώ και 12 χρόνια, όπως σας είπα, εγώ παρακολουθώ αυτά τα κάμπ και στη Σερβία, αλλά και χειμερινό στη Μαδρίτη της Ισπανίας. Έχω στηρίξει την προπόνηση της χρονιάς πάνω σε αυτά, αφού οι προπονητές και το υλικό που συμμετέχουν είναι ικανό να σου δώσει τις βάσεις για να μπορέσεις να έχεις μια δυναμική πορεία προς τα πάνω. Και βάσει αυτού στηρίζω όλη την προπόνησή μου, όλο το πρόγραμμά μου της χρονιάς πάνω σε αυτά τα κάμπ. Πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικά, τουλάχιστον για μένα, γιατί μέσα από αυτά μπορώ και βλέπω πώς κινείται το άθλημα, γιατί είναι ένα δυναμικό άθλημα, αλλάζει μερικώς επί σειρά ετών τώρα και τα τελευταία χρόνια με το ηλεκτρονικό σύστημα, αλλάζει συνεχώς και πρέπει να είσαι από κοντά να το παρακολουθείς, με την προϋπόθεση ότι αυτά που παρακολουθείς έχουν αξιολογηθεί και έχουν αποδειχθεί ότι μπορούν να σε πάνε ένα σκαλί παραπάνω. Και γι' αυτόν τον λόγο, παρόλο στις οικονομικές δυσκολίες που αντιμετωπίζουμε, προτρέπω να παρακολουθούμε αυτά τα κάτω. Για πόσα παιδιά μιλάμε σήμερα? Κοιτάξτε, πέρσι είχαμε πάει γύρω στα 10 άτομα. Φέτος πήγαμε συνολικά μαζί, συνοδοί και εγώ, γύρω στα 6 άτομα. Ελπίζω του χρόνου να υπάρχουν οι συνθήκες οι πιο κατάλληλες και να έχουμε μεγαλύτερες συμμετοχές. Είναι ένα πράγμα, για να σου το δώσω λιγάκι και να το καταλάβει πιο πλατιά ο κόσμος, είναι ένα πράγμα το οποίο η δουλειά αυτή που γίνεται στα ΚΑΠ, τα συγκεκριμένα ΚΑΠ, δεν μπορεί να γίνει μέσα στο σύλλογο. Υπό ποια σκέψη? Υπό τη σκέψη ότι δεν έχεις τη δυνατότητα να προπονηθείς καθημερινά με Ολυμπιονίκες, παγκόσμιους πρωταθλητές και πρωταθλητές Ευρώπης. Αυτό το έχεις στο ΚΑΠ όμως. Και αυτό σημαίνει
μια πάρα πολύ μεγάλη βοήθεια για τους αθλητές, τους ανερχόμενους αθλητές, αλλά και τους αθλητές που έχουν κάνει ήδη μια πορεία για να αυξήσουν ακόμα το επίπεδο τους πάνω στο άθλημα. Τώρα στην πορεία έχουν κάποιους αγώνες, ετοιμάζεται κάτι? Από Σεπτέμβρη ξεκινάει πλέον η νέα σεζόν. Ήδη 6 και 7 του Σεπτεμβρίου υπάρχει το Πανελλήνιο Αντρών Γυναικών που γίνεται στη Θεσσαλονίκη, θα συμμετέχουμε και εκεί με τον Μάριο τον Κανέλο. Και έκτοτε συνέχεια αρχίζουν οι δραστηριότητες και οι διοργανώσεις, οι οποίες πρέπει να τις παρακολουθούμε από κοντά, γιατί όπως είπαμε το Taekwondo είναι ένα δυναμικό άθλημα και πρέπει να το παρακολουθείς συνεχώς. Δεν μπορείς να το εγκαταλείψεις και να πεις ότι έχω μία επαφή με το αντικείμενο πάνω σε προπονητικό επίπεδο πριν 3 χρόνια και να συνεχίσω. Πρέπει να γίνεται ενημέρωση συνεχώς και για να μπορείς να παρακολουθείς, εάν υποθέσουμε ότι θέλεις να κάνεις πρωταθλητισμό του υψηλού επίπεδου, έτσι. Πρέπει να είσαι από κοντά και να το παρακολουθείς στη συνέχεια. Κύριε Κανέλο, θέλω από το πρόγραμμα να σας ευχαριστήσω που δεχτήκατε να μιλήσουμε από τα λίγα που είπαμε για την όλη τη σεζόν. Θέλω να σας ευχαριστήσω να έχετε στη νέα σεζόν πιο πολλά παιδιά, από όσο ξαναλειτουργείται και αυτή τη σχολή που πέρυσι είχε, νομίζω είναι μισή σεζόν, έτσι. Ναι, όχι, πέρσι ανοίξαμε του Άργους, για λόγους λειτουργικούς δεν μπορέσαμε να το υποστηρίξουμε αυτό το γυμναστήριο. Φέτος πιστεύω ότι επειδή είμαστε πιο οργανωμένοι, έχουμε κατασταλάξει πλέον και έχουμε δρεωθεί στο Άργος και πιστεύω ότι και φέτος μπορούμε να αποδώσουμε ποιοτική προπόνηση σε αθλητές, γιατί ο σκοπός μας είναι αυτός, δεν θέλουμε να κάνουμε κάτι πρόχειρο, θέλουμε να κάνουμε κάτι το οποίο να είναι άξιο λόγου και να μπορεί να αποδώσει αυτά που περιμένουμε. Από εκεί και πέρα θα δούμε πώς θα ανταποκριθεί ο κόσμος, λέω τοπικά τώρα εδώ, του Ναυτιλίου και της Νέας Κίου. Πιστεύουμε ότι θα ανταποκριθεί. Όσον αφορά τώρα το γυμναστήριο του Άργους, η σκέψη για να πάμε μέσα στην πόλη του Άργους, όπως καταλαβαίνετε, είναι καθαρά η λειτουργικότητα των μετακινήσεων κτλ. Αλλά μιλάμε για διαφορετικές περιοχές, μιλάμε ότι το Άργος έχει μια υποδομή γιατί είναι μέσα στην πόλη. Η Παραλιακή όμως έχει και αυτή τη δυναμική της, γιατί απευθύνεται σε ένα πιο ευρύ φάσμα περιοχών. Είμαστε μόλις 2 χιλιόμετρα από την Νέα Κίο και 3 χιλιόμετρα από τον Ναύπλιο και από τα τριγύρω χωριά πάρα πολύ κοντά. Πιστεύω ότι θα υπάρχει δυνατότητα να μπορούν να εξυπηρετούνται όσοι θέλουν να ασχοληθούν με το άθλημα. Και πάλι σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ και το υπόλοιπο. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά στο Σύλλογο. Και τη νέα σεζόν να έχετε επιτυχίες και τα παιδιά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είσαστε πάντα κοντά μας και πρέπει να το τονίσω αυτό, ότι είσαστε από τους λίγους σταθμούς οι οποίοι είστε κοντά στον αθλητισμό πραγματικά, χωρίς να αποσκοπείτε σε κάποιο όφελος ή σε δευτερεύοντα πράγματα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ.